Λοιπόν, κύριε Ανδρέα, είμαστε μαζί. Γεια σου, Μιχάλη. Λοιπόν, θέλω να μου ξαναπείς την ιστορία που πήγαινε να πιάσεις δουλειά στις βάσεις. Α, μάλιστα. Και γέλασα με την καρδιά μου και τις δυο φορές που την άκουσα. Κοίταξε, Τώρα θα την ακούσω για τρίτη. η ιστορία του δεν τα ξαναγελάσω, πιστεύω. είναι φυσικά για να διδάσκει. Είναι διδακτική. Πώς να σου πω. Αλλά θέλω να πρέπει να μην τα παρετούμε. Θέλω να ακούσω από την πρώτη σου δουλειά. Να μην τα παρετούμε. Μπράβο. Με τις πρώτες δυσκολίες στη ζωή μας. Σίγουρα, σίγουρα. Πρώτη σου δουλειά που πήγες, σε τι ηλικία? Σε ηλικία 15,5. Ναι. 15,5 χρονών. Πήγες σε αυτοπολείο. Σε ένα ανθοπολείο με στη Λεμεσό. Πρώτα με στη Λεμεσό, ανθοπολία και 3 ήταν. Αν ήταν. Τέλος πάντων, ήταν μια Εγγλέζα που το είσαι. Και πήγαινα, έκανα μια αθωές. Το έτος, τα έτος ήταν περίπου. Ήταν επί Αγγλοκρατίας, φαντάζομαι. Θα ήταν 62-63. Α, μετά την ανεξαρτησία. Ναι, ναι. Έκαναμε αθωές μες, έστελνε με το βοηθά τον έπαιρνα δεσποτζίποδα. Μετά, ήμουν και ελεύθερος φυσικά. Ως αρχή, πήρα το έτσι στο αστείο. Τεχνίδι. Ναι. Με είχε και ένα ζαχαροπλαστείο και όχι από το μαχαζί μας. Και κάποτε πήγαινα που με έστελνε να παραγγείλω καφές η Εγγλέζα και γνωριστήκαμε με το ζαχαροπλάστη δαμε. Στις πολλές φορές λέει μου, καλά ρε Αντρίκο μου, γιατί έρχεσαι να μην να σε κάνουμε ζαχαροπλάστη και ατρώει και πακλαβά μου λέει. Που σου αρέσκα. Παναγία. Ναι. Να ξέρω, να έρθω. Αυθόρμητα, ναι. Έκαμε δουλειά για άντρα λέει μου, μες στα ποιο ώρα. Εν πάει. Για να ζήσει με δουλειά. Να ξέρεις εσύ κιόλας. Να έρθω. Που Δευτέρα να έρθω. Δεν πάω να κάνω τίποτε στο σπίτι για ξέρω, γιατί πήγα στο ζαχαροπλαστείο. Όσο είναι πήγα, έβαλαμε μες στις βούρνες να πλύνω γαμαρί, ξέρω εγώ. Ύστερα είχε και ένα ποδήλατο τα απόξω. Εδώ κάμω εδώ. Ξέρεις πού είναι το παντοπουλίο? Ναι. Απέναντι από το παντοπουλίο έχει έναν καφενέ να πάει σε μένα να πάρεις του την τούρτα. Να πάω καρό. Ήταν αρκεί. Εκεί στέλναμε πιένα αλλού. Έως πάνω τρώγαμε και ο πακλαβά μας μούχτη. Κάθε μέρα. Μετά δεν έπκαλαμε πολλά λεφτά. Με προβληματίστηκα. Ύστερα εχαρτώθηκα. Εν τω μεταξύ, πια στρατηγότης εχαρτώθηκα. Ήθελα κάτι πιο καλό, πιο... Διότι ήσουν μέσα. Διότι είχα γυναίκα ποιον και μωρό. Είχα και μωρό. Σε ηλικία... Θα ήμουν 19 χρονών. 19 χρονών είχες μωρό. Ναι. Μάλιστα. Είδαμε να κάνουμε όλοι. Εγγράφτηκα στο γραφείο εργασίας και ζήτω δουλειά στις βάσεις. Περίμενα το μεταξύ ώστε να με ειδοποιήσουν, επειδή ο πατέρας με δούλευε στην ηλεκτρική. Ναι. Πήγαινα ζεγόνι μαζί του και βάλαμε με έναν λιβέρι και είχαμε μια λάκκους. Βάλαμε τους στήλους. Ναι. Εγώ αμάθητο στα σέρκα μου του ζαχαροπλαστείου. Έμαθες δουλειά μες στο ζαχαροπλαστείο? Ναι. Σαν πλήρες καλαβαρίνες, ο νους μου ήταν να δω αν τα ρισκάμνει ο μάστρος τα πράγματα. Αν τα ρισκάμνει, αν τα ρισκάζει. Και πήρα μια ιδέα. Σιγά σιγά χτύψεις να μαθαίνεις. Εσύ σου να βοηθήσεις κιόλας άμα είχαμε μεγάλες παραγγελίες. Μετά έφυγε ο μάστρος και έβαλε με μένα ο ζαχαροπλάστης Άσια. Έφυγε ο υπάλληλος ο δυνατός και προώθησε με... Ναι, έμαθες κάτι, να σε μάθω να κάνεις τσεπάστες, να σε μάθω να κάνεις ρούχες, να σε μάθω να κάνεις ορισμένα αγγελίσματα, τα κόκ, τα εκλέρ. Τέλος πάντων, επία που λέγεις στην ηλεκτρική... Ήρθε η ώρα του interview, στην ηλεκτρική. Όχι, επία στην ηλεκτρική. Στην ηλεκτρική περίμενα μέχρι να μου έρθει η ειδοποίηση του τους Εγγλέζους. Για να πάεις... Που έκανα την αίτηση. Ένας ήφερε να κάθω μου. Ήμουν αντρεμένος, είχα ένα μωρό, έπρεπε να φέρνω λεφτά σπίτι. Σε 2-3 μήνες ήρθε μου η απάντηση να πάω για εργάτης. Εγγράφτηκα για εργάτης, διότι η γυναίκα μου δεν ήθελε να ασχολούμαι με ζαχαροπλαστεία. Γιατί? Διότι δεν είχαμε Σαββάτο, με Κυριακή, με γιορτή, με Πάσχα, με Χριστούγεννα, με τίποτε. Και έτσι, δηλαδή μου μπορεί να πάει
οτιδήποτε άλλη δουλειά εκτός που είναι τις δουλειές. Θέλω να είσαι στα Σαββατοκυριακά μου να πάρουμε τσιτσεδάρα και να έχουμε την ελευθερία, ναι. Ναι. Μα άλλα ο αρκάζει ο καμιλός, άλλα ο καμιλάρης. Εγώ με πει, ήρθε η ώρα να πάω στο interview, πάω, μπήκα μέσα στην αίθουσα, θεωρώ την νούνα μου, την νούνα του αρφού μου, που βάπτισε τον αδερφό μου, η Έμιλη. Η Έμιλη που το τελείς, το ζαχαροπλαστείο, χωρί του τελείς, ήταν η σέκροτερη του μεγάλου. Ήταν σέκρεταρη του... Ναι, ήταν 3 άτομα, μέσα στη μέση ήταν η νούνα μου, στερα είχε 2 Εγγλέζους, ένα μωρή αμποδά, και πια λίγο παρουσιάστηκα. Αντρικό ρε μου η νούνα μου, τι ήρευκησα εμάνα μου. Εγώ της είστε εργάτη νούνα. Ήξερε όμως ότι δούλευκες στο ζαχαροπλαστείο. Ναι. Να πω ότι γνωρίζω, δούλευκες σε ζαχαροπλαστείο, έκαμε γλυκά, έκαμε στιαδά. Ναι, να δεις, αλλά για εργάτες που αυτά τώρα. Θεωρώ ότι μίλαν κάτι με ψουψουψου με τον Εγγλέζο, με τον ένα με τον άλλο. Ύστερα έπιαν τον λόγο ο αξιωματικός Εγγλέζος, δηλαδή μου, Mr. Andy, you speak English? Δηλαδή ο Τζούνι, lead. Okay, can you cook? Εγώ νομίζω ότι μου ρωτάνε, ξέρω να κάνω κοκ, νικήματα. Εγώ μου το είπε έτσι γλύωρα, ξέρεις, can you cook, μου είπε can you cook, είπε can you cook. Μίλα του, blending cook, cook me blending. Sure. Σε αυτό πάλι μίλα με την νούνα μου. Ως πολλά την ώρα η νούνα μου πόνοι γύρισε να μου πει να κατάξει μάειρας. Να μου τα να πω, είσαι... Ήθελα μάειρα την ώρα δηλαδή. Ναι, ναι. Και εννοούσε αν ξέρει να μαϊρεύεις. Αν ξέρω να κάνω, ναι, cook. Δηλαδή για cook που είμαι, αν μπορώ να μαϊρέψεις. Ναι, εμείς εγώ νομίζω ότι ρωτάμε αν ξέρω να κάνω cook. Είμαι blending cook. Οκ, δηλαδή. Δηλαδή νούνα μου, εντάξει Ανδρίκο μου, αύριο το πρωί η ώρα 5 να περάσει λεωφορείο που θα έχουν του λόφτη και να σε δαμέ, να μπεις μες στο λεωφορείο και να σε φέρει δαμέ. Να πιάσεις δουλειά. Να πιάσεις δουλειά. Εντάξει νούνα. Ευχαριστώ, κύριο τούτο, thank you, είπα τους Εγγλέζους, έφυγα. Έρχομαι έσω ενθουσιασμένος. Πάω στην Γερέκα, να μπεις εν τα δουλειά λίβρα. Να κάνω κοκ. Να δει, μου. Έτσι να πάνε το πρωί ο Ήρης να κάνω κοκ λάβει. Θα κάνω κοκ, ναι, ωραία. Είπε ο Εγγλέζος μόνο κοκ, να κάνω κοκ. Πάω την άλλη ημέρα, φορήσαμε ποθιά, που γάμισον άσπρο, καλωσορίσαμε. Είχε και έναν μάιραν, ο οποίος ήταν γέρος, ήταν 60 χρονών, ήταν Αιγύπτιος τους. Καλωσόρισε με τους, δηλαδή μου καλωσόρισε και μου ήταν έτσι πρωί. Να αρκέψουμε, να αρκέψουμε, ναι. Νομίζω ότι όμως να μου δείξει που είναι το να πάω να αρκέψω να κάνω κοκ. Δηλαδή μου, μπορεί να μου κάνεις ένα ρεσό σκράμπολεκ για καμιά 50 άτομα. Δεν είναι αθόρουν τον έτσι και νόμιζα από σένα άλλο που μιλά, δεν νόμιζα από σένα εμένα. Να του είστε μανεμένα που μιλάς. Να μου ναι, να όσο άνοιξε να κάνει, όχι να μου κάνει λίγο σκράμπολεκ για 50 άτομα. Μα τα σκράμπολεκ, τα πράγματα του να δούμε. Δεν μου εγώ ήρθα να κάνω κόκλα του. Να μου λέει σκράμπολεκ και λάμπολεξ. Τι, λέει μου. Να του είπε μου Εγγλέζο να κάνω κόκλα του. Κατάλαβε ο άνθρωπος ότι η αθωότητα μου, ας πούμε, οδήγησε με να καταλάβω άλλα πράγματα που του είπα. Λέει μου, γέλασε. Δηλαδή μου, σε πέρασε ο Εγγλέζος μάγειρα τρίτη τάξη. Σε προσλάβανε για μάγειρα τρίτη τάξη. Αυτή τη στιγμή είσαι μάγειρας τρίτη τάξη. Που για να γίνει κάποιος μάγειρας τρίτη τάξη, θέλει τουλάχιστον 5 χρόνια υπηρεσία. Μέσα σε κουζίνα. Σε κουζίνα. Και εσύ έκαμε σε έχεις κανένα μέσο, λέει μου, ξέρεις κανένα. Να τον η νούνα μου η Έμιλη. Τώρα εξηγούνται. Κατάλαβα τα ήθελε να το σε βοηθήσει. Είπε μας η Έμιλη ότι ξέρει και κάνει γλυκά. Θα του ναι, ξέρω. Δηλαδή ας σου πω τώρα να πάει μέσα εκεί, ονικά Μαρή, να μου κάνεις 5-6 γλυκά, μπορείς. Λέω καλό.
Άρα, πήγαινε, έχει ζάχαρη, έχει βούτυρο, έχει γάλα, έχει τσοκολάτες, έχει αυτά, έχει ό,τι θέλεις. Κάνε μου 5-6 γλυκίσματα, να τα δείξουμε του μάστρο τώρα που να έρθει. Να μην καταλάβει μου ότι έχεις ιδέα. Που κουζίνα. Πήγα εγώ, ως την απίτσε να είσαι κανένα 2 ώρες, έκανα εκλέρ, έκανα κόκ, έκανα τάρτες, έκανα πάστες, έκανα μιλφέι, ό,τι είσαι διαθέσιμα υλικά, με έκανα. Και έβαλα τα έτσι ωραία σε σταλισμένα. Ύστερα από 2-3 ώρες ήρθε ο μάστρο να είπε ο Αιγύπτιος, έλα μάστρο να σου συστήσουμε τον νέο μας σεφ. Επειδή δεν είχα κάτι άλλο να τον πάρω να ασχοληθεί, έβαλα τον και έκαμε λίγα γλυκά. Εν τω μεταξύ ο Αιγύπτιος όχι είναι τα γλυκά που έκανα. Άρεσε. Εγώ μόνο άρεσε, του ενθουσιάστηκε. Παναγία μου λέει, έτρεχε τα μάτια του. Μα ξέρεις και κάνεις έτσι πράγματα, εμείς που είμαστε μαΐρια μου και δεν έχουμε ιδέα που είναι τα πράγματα. Οπότε θέλουμε ένα τέτοιο. Μπράβο σου λέει, μπράβο. Δεν είναι τίποτε, δεν είναι τα πράγματα. Τέλος πάντων, έρχεται ο Εγγλέζος, δηλαδή άμα τσίεντα, you done all this, να μου λέει, με ρωτάω, κάνεις τα σύντομα πουλά. Εγώ δεν έκανα, ναι. Ο Εγγλέζος έμεινε κατενθουσιασμένος. Τράβησε με μέσα στο γραφείο. Δηλαδή μου καλωσόρισες μέσα στην κουζίνα μας και θέλω να σου ζητήσω, μου, αν μπορείς τούτα που κάνεις ζαμέ, να μου κάνεις 500 την ημέρα. Όχι μόνο σου, να σου δώσω προσωπικό. Θα σου δώσω 3 μαΐρους, 3 Εγγλέζους μαΐρους, τους οποίους θέλω να εκπαιδεύσεις, να τους πεις και να σου βοηθούν και να μου κάνεις 500 εκλέρ, 500 τζι, κάθε είδος 500. Αυτή θα είναι η δουλειά σου. Ό,τι όταν τελειώνεις, φεύγει λέει, πάει σπίτι σου. Μια δουλειά να άλλο. Και 3 ώρες δουλειά και να φεύγω. Άρεσε μου η δουλειά, καθαρή δουλειά, ευγενέστατη οι Εγγλέζοι. Σε σχέση με την ηλεκτρική που μας εσύ με το λιβέρι να βγάλεις λάκκο. Ναι, με το λιβέρι να βγάλω λούκους, καταγευματώνονταν τα σέρκα μου. Πάμε πια σπίτι και είπα τη γυναίκα στα τεκτενόμενα να πούμε. Ευχαριστήθηκε η γυναίκα μου. Όσοι έχουμε και δεν να δουλεύουμε Σαββατοκυριακά, να δουλεύουμε μια με μια ή μια φορά με ένα μήνα και να δουλέψω να πιάνω ζώβερτα έρωτες. Και ο μισθός πόσα ήταν τότε? Ήταν 13 λίρες το μήνα. 13 λίρες το μήνα. Όσα έπιανε και ο δάσκαλος περίπου τότε? Μα ξέρω, μπορεί να πιο όλοι, αλλά σημασία είναι ότι έμπαικα μέσα στο χορό. Ήταν σεβαστό ποσό 13 λίρες το μήνα. Δηλαδή πιέναν τότε στους γάμους και διούσαν το λεγόμενο ξημέρωμα 5 σελήνια νομίζω. Ναι. Τέλος πάντων, περνούσαμε ωραία με γυναίκα μου, με το μωρό μου και άρχισε η εξέλιξη μου πολλά με. Ναι, όμως στην ουσία να ασχολήσουν με ζαχαροπλαστική τώρα. Ασχολούμαι με ζαχαροπλαστική μες στην κουζίνα, πάλι έβαλα τα μπροστά μου. Όσο να μην ήθελε η γυναίκα μου, πάλι έβαλα τα μπροστά μου. Μαγειρική να ασχολήσουν καθόλου ή... Καθόλου, μα μου δεν... Ένιξες πάνω να τους δεις και να... Πατάτα διανητή να διανύσω δεν ήξερα. Δεν ήξερα, δεν είχα ιδέα. Αλλά άμα και δείχνα τους Εγγλέζους να μην μπορούν να μου κάνουν ένας κάνει έτσι, ο άλλος κάνει έτσι, εγώ έβρισκα την ευκαιρία και έφευκα από μένα. Και πήγαινα στο Μαΐου και θέλουν να μου κάνουν άση. Και άρχισα και άρεσε μου. Να μου κάνεις εσύ, να μην κάνω κοκ, κάνω χάρι. Πάλι να μου κάνεις, μακαρόνια, μουσακά, αντζίνα, τούτα. Άρεσε μου πολλά, δεν φαντάζεσαι πόσο μου άρεσε. Και σιγά σιγά πήγα μέσα στο θέμα της κουζίνας και σε λίγους μήνες ζήτησα να προαχθώ από μάιρας 3 να πάω 2. Μάλιστα. Σε κανένα χρόνο δηλαδή, σε κανένα χρόνο ήμουν έτοιμος για να κάνω τεστ, διότι πάντα πρέπει να κάνει τεστ για να προαχθείς. Και οι παραπάνω φορές οι μαστόροι μου δεν χρειάζεται να κάνει τεστ και περνούσαμε έτσι. Αλλά για το Θεαθήνε ας πούμε, έπρεπε να γίνει το τεστ, τυπικά. Ναι. Σημασία έχει στη ζωή μας. Εν κατακλείδη πρέπει να προσπαθούμε, να επιμένουμε, να μην τα παρατούμε δηλαδή με την πρώτη δυσκολία. Μπορώ να πω ότι ήμουν μέσα στους τυχερούς.
που ήβρα του Ήσουν τη δουλειά. τυχερός που είσαι στην Ονάντζα με και Ναι, έσπρωξε. όλα γίνονται για κάποιο λόγο. Ο Θεός έφερε τα με τέτοιον τρόπο να πάω δαμέ, να είναι νούνα μου δαμέ. Να γίνει μέντσο, να γίνει... Ήξερες το ότι ήταν enough να σου δεν φαντάζομαι. είχα ιδέα. Ότι δούλευκες στις Ω, βάσεις όταν δεν είχα διαθέστηκες ιδέα. να πάει να δουλέψεις. και εσύ. Τίποτε, δεν είχα ιδέα. Δεν το ήξερες. Πήγα αυτό με δαμέ, δεν ήξερα εγώ ότι η νούνα μου είναι στις βάσεις και σε κοντέρι του μεγάλου. Πού να ξέρω. Αυτό δεν είχαν καμιά σχέση με τον αδελφό μου που τον εβάπτισε. Εβάπτισε το γιατί η γιαγιά μου ήταν υπηρέτρια τους μέσα στο σπίτι. Είχα σπίτι μεγάλο αρχοντικό. Οι τελείες με τον Άμι, με στη Λεμεσό. Και τελικά αφιπηρέτησες με μάγειρας άρφα κατηγορία. Αφιπηρέτησα με σεφ 2. Σεφ 2 είναι ένα αξίωμα Ναι. που έρχεται μετά από το μάγειρας 1, μάγειρας 2, μάγειρας 3. Μετά έρχεται σεφ, Ξεκινά με μάγειρας 3, βοηθητικός μάγειρας. βοηθητικός. Μετά πάει μάγειρας 3, Μάγειρα τρίτης με κατηγορίας, 3. γίνεσαι δευτέρας κατηγορίας, μετά γίνεσαι άρφα, Πρώτη και μετά αρκετή, είναι σε σεφ 2. και μετά σεφ 1, Σεφ 1 και μετά executive. το top. Ναι, εγώ πήγα στο σεφ 2. Μάλιστα, Αν είχα και άλλα χρόνια μπροστά μου, είμαι σίγουρος ότι θα πήγαινα και σεφ 1. μάλιστα. Δόξα τω Θεώ, Μιχάλη μου, εργάστηκα Πόσα χρόνια στις βάσεις, 27 και 10, 39 χρόνια. συνεχόμενα, Ναι. και τώρα παίρνεις σύνταξη από τους Εγγλέζους. Όχι, από την Κυπριακή Δημοκρατία, διότι Βάλα σου κοινωνικές ασφαλίσεις. ναι, βάλαμε στην Κυπριακή Δημοκρατία. Μάλιστα. Προσπαθήσαμε το μέσο των συντεχνίας για να κάνουμε δεύτερη σύνταξη, να διούμε δηλαδή, να μας κόφουν όπως Κάτι το που Ταμείο το σωστά, Πορνείας, ναι. αλλά δεν τα καταφέραμε. Μάλιστα. Εν πάση περιπτώσει, πιάνω τη σύνταξη μου τώρα, μια ικανοποιητική σύνταξη, δεν μπορεί να είμαι ούτε πολλά ψηλή ούτε χαμηλή όμως. Δόξα τω Θεώ, ζούμε κανονικά. Θέλεις να μας πεις πόσα Είναι είναι. 1500. Και έπιανα κάνει- παραπάνω, αλλά λόγω του ότι εδώ Έπιασε κάνει τη η γυναίκα σου, μου. έκοψε σου. Εγώ ψάχνω καμιά 300. Δηλαδή έπιανε 1800 Ναι. όταν είσαι και τη γυναίκα Ναι. εξαρτώμενη και τώρα... Δόξα τω Θεώ, δόξα τω Θεώ, είμαι καλά. Βέβαια, Περνούμε. σίγουρα. Και εξήγασα να σου πω, Μιχάλη, ότι άμα και δούλεψα καμιά 20 χρόνια, μετά, επειδή είχα χρόνο πολύ, ήταν τα γενέθλια του Μητσό μου και έκανα τους ορισμένα κλικίνματα, έκανα τους ένα γαλατοπούρεκο. Ναι, Καμιά τρούφα, ναι. καμιά πάστα, Στα έτσι μες στο φούρνο για τα μαζαμε στο σπίτι. Και κάλεσε τη γυναίκα και ο τρεις γειτόνισσες ζαμε και άμα και φάση λες, το ποιο ζαχαροπλαστείο τα κάνετε, τα γλυκά τούτα. Α, ήταν η αφορμή για να ανοίξεις το Ναι. ζαχαροπλαστείο του. Ναι, δηλαδή μου, έπεισε η γυναίκα μου είναι ο άντρας μου που τα κάνει. Άντε κύριε Ανδρούλα, πέτω ο άντρας μου κάνει και εμένα μια διάλα γαλατούρεκο. Έρχονται και όπου η δουλειά μου. Έχεις Άντε. παραγγελίες. Άντε Ανδρέα, Έχουμε είπε παραγγελία. μου η κυρία Χριστέλλα να της κάνεις μια γυάλα γαλατούρεκο. Εγώ είναι καλοσύνη να κάτσω τώρα. Άντε να χαρίσε, παρακάλεσε με τόσο πολλά, είναι κρίμα. Ναι, ναι, Άντε, έκανα. Τούτη εφανάλλη. ναι. Βέβαια. Ποιος σου το Κύπρος κάνει? Κύπρος έτσι υπάρχει. Ποιος σου το Στόμα κάνει, με στόμα. άρκεψα να είχα Πολλή ζήτηση. ο Νιάουλη αμέρχεται να τους κάνω πράγματα. Οπότε Άρκεψα ποιον έμπηκε μας στο σκουλούς και έκανα και αλμυρά. ενώ είσαι στη δουλειά σου και δούλευκες στις βάσεις, Ναι. άρχισες το και τούτο Ναι, έτσι Part-time. χωρίς να το να το καταλάβω. καταλάβεις το Και σελεύσιμο. άρκεψα να έκανα αλμυρά, φυσικά που τα ψινά, μες στο φούρνο μου, ο οποίος φούρνος έκαυκε μου τα Ήταν νεκούτα του τότε καζού. και Ήταν ηλεκτρικός. έπιανα και βάλα από τα τούφλα που κάτω Α, ναι. για... Να κόφκεις τη βράση, να για μην να χτυπά κόφω λίγο τη απευθείας βράση, πάνω ναι. στο ταψί. και έκανα και έπαιρνα σε φρονταρίες, αλμυρά. Εσηκώνουν μου 3 το πρωί και έκανα τα. Είναι απίστευτο, αλλά αληθινό. Σκληρά. Σκληρά Εγώ ωράρια. στέκουν και η γυναίκα μου, αν μια Στάθηκε και η δυσκολιάδα, γυναίκα δίπλα έκανα σου. τα αλμυρά. Όμως Ναι. στάθηκε και η γυναίκα δίπλα σου. Είχα τη γυναίκα, δεν έκανα τίποτα. Βέβαια, και αν μουρμούραν η γυναίκα ότι Παναγία Τίποτε μου δεν θα με... μπορούν να κάνω αν δεν ήταν η γυναίκα δίπλα. αν μου. δεν συνεργάζεται. Ναι. Άρα, Και πριν να πάω δουλειά, έκανα delivery. Είχε και 3 φρονταρίες που πήγαν και είπα τους θέλουν να τους κάνω και είπαμε εντάξει.
και έπαιρνα τους κάθε πρωί Ορισμένα 5-6 δεκάδες αλμυρά και φεύγα από εκεί πήγαινα δουλειά. τα οποία εκείνοι που πηγαίναν πρωί να αγοράσουν. Ύστερα πήγαινε τούτη κουβέντα κανένα χρόνο. Που τη δουλειά σου σου δημιουργούσαν πρόβλημα το ότι έκαμνες. Όχι, ότι είναι επηρέαζα τα ωράρια μου. Μάλιστα. Στη δουλειά Ήταν σου μέσα στην ελεύθερη μου ώρα. Μάλιστα. Δηλαδή μου η γυναίκα να ανοίξω με ζαχαροπλαστείο. Η γυναίκα που δεν ήθελε να πάει δουλειά ως ζαχαροπλάστης, εσύ ναι. θες σου να ανοίξεις Ναι. ζαχαροπλαστείο. Ναι. Δεν το πιστεύω. Ναι, να ανοίξω με ζαχαροπλαστείο. Γέλασα εγώ. Να μου ανακάβουμε ρε. Το οικόπεδο μας μπροστά είχα μια κλιματαρκά μαζί θεόρατη. Ναι. Μες στο Άρα είσαι στο μισό μου οικόπεδο. Εμείς καμία στα βοηθητικά Πίσω και μπροστά, είσαι στο οικόπεδο. μπροστά ήταν το οικόπεδο μου. Δηλαδή μου, και εν τω μεταξύ εγώ όρασα και δίπλα Το οικόπεδο. το χωράφι Το άλλο που ήταν πίσω. τους αρθούες μου, αποζημίωσα τους και έπια το εγώ. Το κάπως που 6.000 λίρες τον καιρό εκείνο. Ναι. Τέλος πάντων, τότε ρε μα για να ρίξεις ζαχαροπλαστείο, ξέρεις τι πάει να πει. Θέλεις μηχανήματα. Θέλεις μηχανήματα, θέλεις Άγκους. προσωπικό, θέλεις ώρες. Εγώ αφού έχω τη δουλειά μου, στις ελεύθερες ώρες να δουλεύεις αμέ. Τις άλλες. μπορεί να λείπουν. Επέμενε. Όχι καλά, να ανοίξουμε. Μπακύρα ρεύα στους αμέ. Πόσα παιδιά είχες τότε? Είχα 3. Σε 33. Ναι. Άρα ο μισθός σου ήταν και Όχι, έπιανε στην οικογένεια. Ναι, και ανοίξαμε το μαχαζί μου και είχα πάρα πολύ δουλειά. Τι να σου πω, ήταν απίστευτο. Γιατί δεν είχε άλλο ζαχαροπλαστείο. Στη γειτονιά. Η γειτονιά έριξε με υπεραγορές Δεν ξέρα σε με τίποτε. πριν που Και επαραγγέλα. ήταν και η ποιότητα μου αρφα-αρφα. Ναι, Είχα πολλή δουλειά. Και γάμους. μάλιστα. Η γυναίκα μου έρχεται με κανένας πελάτης να σκεφτείς, επειδή δεν ήξερε τα πράγματα, έρχεται σου βάσταν το δισκούι, να σου βάλει πρέπει είπες της, θέλω 10 γλυκίσματα κυρία Ανδρούλα. Ναι, Έβαλε σου 10. ναι, 10, εμέτραντα. ναι. Λέω της γονεί, όχι μάνα μου έτσι. Είπε σου 10, βάρ' του 12. Διάμος Βάρ' το. του δυο πουλούς σου. Α, διάμος το. Βάρ' του δυο πουλούς σου, αν μείνουν να πετάξουμε. Βάρ' του κόσμου, άμα να του βάλεις